Ξέρεις να κάνω πάντως. Πάρε το βάζεις για πίσω. Κάνε τώρα. Εγώ το περίμενα ότι την κάνεις. Το δάχτυλο. Πάνω. Θα λιποτιμήσω, δεν υπάρχει περίπτωση. Θες κι άλλο. Εγώ δεν έχω πρόβλημα τώρα που πήρα την κρυάδα. Να σου πω κάτι, η γυναίκα σου κρυώνει και θέλει αγκαλιά. Εγώ δεν θέλω τώρα. Έχω πάρει την κρυάδα. Την έχεις την έκφρασή του, την τράβηξες. Πάτε να τη δει. Πάτε να τη δει. Περίμενε γιατί θα ξανακάνετε. Μετά, για να μην το κόψω. Ξέρεσαι. Θα τα κάνεις εσύ τώρα. Αφού γίναμε πουτάνα. Τώρα θα κάνω ποταμό. Μην με σπουδάς. Κι άμα σου κάτσει. Μάρκο.